Έλα και τα θρυντιά. Όχι ρε. Το βρήκε πάλι όμως. Μπα, δεν θα έχει τίποτα. Έσκασε με λουμουρίτσα. Έχει ξεκολλήσει το μοντέλο. Προσγειώθηκε πάλι. Κομπλέ. Κάτι μυρίζει όμως. Κάσπερ λοιπόν. Ναι, για Το ακούγεται. μοτέρ είναι εντάξει. Για κράτα λίγο. Πες να τέλειωσε η μπαταρία. Όχι. Την άκουσε το controller. Πολύ ωραία 3D, δεν είναι για τέτοια. Και είναι τριαντάρι με ψύχτρα. Δηλαδή τι θα του βάλεις εδώ, Ξέρω. σαραντάρι, ελικόπτερο το κάνουμε. Εντάξει, κρυώνει γρήγορα. Άρα μου κόψε μαλάκα θερμοκρασία. Θέλω να μετρήσω την μπαταρία. Δεν νομίζω να τελειώσει η μπαταρία. Γαμάτος ο χώρος. Γαμάτος, αλλά πολύ ποδαρόδρομο τρέχει. Δεν κάνω αρκετός ποδάρο. Ναι, πολύ. Μαλάκα, πρώτη φορά τόσο χαμηλά προσπάθεια για 3D και στην αρχή στάθηκε.